Ανοίγεις την εφαρμογή μόνο για λίγο, μόνο 5 λεπτά, και ξαφνικά νιώθεις πιο μικρός. Όλοι φαίνονται χαρούμενοι, επιτυχημένοι, τέλειοι, κι εσύ συγκρίνεσαι. Συγκρίνεις την πραγματική σου ζωή με τη δική τους κορυφαία στιγμή. Δεν το καταλαβαίνεις αμέσως, αλλά η αυτοεκτίμησή σου αρχίζει να ραγίζει. Χαμογελάς online, αλλά μέσα σου νιώθεις κενός. Μετράς την αξία σου σε likes, σε αριθμούς, σε προβολές, και κάθε κύληση ψιθυρίζει. Δεν είσαι αρκετός, αλλά εδώ είναι η αλήθεια. Συγκρίνεσαι με μια ψευδαίσθηση. Η εφαρμογή κερδίζει από την αμφιβολία σου, όχι από την ευτυχία σου. Η αξία σου δεν ήταν ποτέ